Είτε είναι ούκοιμη εγώ, αλλά ειδού έρχεται μετά εμέ, ούκοιμη άξιος το υπόδημα των ποδών λύσε. Άνδρες αδελφοί, οι γένους Αβραάμ, οι ενημείς, φοβούμενοι των Θεών, ημίν ο λόγος της σωτηρίας, ταύτης απεστάλλει. Οι γάρ κατοικούντες εν Ιερουσαλήμ και οι άρχοντες αυτών τούτον αγνοήσατες και τας φωνάς των προφητών τας κατά παν Σάββατον αναγινωσκομένας. Κρίναντες ως δε τέρεσαν άπατα τα περί αυτού γεγραμμένα, αστελώντες από του ξύλου έφυγαν εις μνημείων. Ο δε Θεός ήγηρεν αυτόν εκ νεκρών, ως όφη τη ημέρας πλοίου, εις συναναβάσιν αυτό από της Γαλιλαίας εις Ιερουσαλήμ, ήτινες εις οι μάρτυρες αυτού προς το λαό. Και εμείς ημάς ευαγγελιζόμεθα, ή προς τους πατέρας απαγγελία γενομένη, ότι ταύτην ο Θεός εκπλήρωσε της τέκνης αυτόν ημίν. Αναστήσας Ιησού. Αρεσάσεις το Ηρώδη και τη συνεχμένης ήθεν ο βασιλεύς του Κορεσίου και της όλεο, εάν θέλεις και δώσασι, και όμως εν αυτή, ότι αν με αιτήσεις δώσασι, έως η μίσος της βασιλείας μου. Η δε εξερθούσα είπε στην μητρία της, η αιτήσομεν, η δε είπε, και χαλήν Ιωάννου του βαπτιστού, και εισερθούσα ευθέως μεταστηδής προς τον βασιλέα της ατολεύουσαν, θέλω ή να μη δώσει εξαφής επιχείνακη στην κεφαλήν Ιωάννου του βαπτιστού. Και περίπαν γενόμενος ο βασιλεύς για τους όρκους και τους οικουμένους που πιθέλησαν αυτήν να θετήσεν. Και ευθέως αποστήλωσε ο βασιλεύς
Κωνσταντίνα. Σε ψάχνω καλά. Fatto mezzo treno Κάτσα από αυτά. Πρώτα τρώμε ή μετά μοιράζω. Πρώτα τρώμε. Αυτό χρονά βάζω, αν μπορεί να μην θέλει. Καλημέρα που δεν είπαμε. Καλημέρα από εδώ. Τι βάζω. Εσένα με ζωή θα μισά βάζω. Έλα θεία. δεν τα ξέχασα. Αυτό χάλασα. Παύλο, να τραβήξεις φέτος.